Στην Αίγυπτο οι πολίτες περιμένουν με τις ώρες έξω από τα πρατήρια καυσίμων. Ελάχιστα είναι πλέον σε θέση να προμηθεύσουν τους καταναλωτές. Η έλλειψη ρευστού κάνει πολύ δύσκολη την εισαγωγή πετρελαίου, με αποτέλεσμα τα αποθέματα να λιγοστεύουν όλο ένα και περισσότερο. Η έλλειψη ρευστού εγείρει φόβους μιας οικονομικής καταστροφής την ώρα που η κυβέρνηση αντιμετωπίζει καθημερινά έντονες διαμαρτυρίες πολιτών. Τα οχήματα που μεταφέρουν προϊόντα χρησιμοποιούν κυροζίνη, τα πρατήρια καυσίμων είναι γεμάτα κόσμο και εμείς χρειαζόμαστε μια λύση. Αυτό μας επηρεάζει πολύ άσχημα. Σταματήσαμε τη δουλειά μας και περιμένουμε σε μεγάλες ουρές κάθε μέρα. Ευχόμαστε να μας βοηθήσει ο Θεός. Η έλλειψη φυσικού αερίου στα πρατήρια προκαλεί συχνές διακοπές ρεύματος σε πολλές πόλεις της Αιγύπτου, ακόμα και στο Κάιρο. Ο ανταποκριτής μας στην Αίγυπτο μεταδίδει. Η έλλειψη καυσίμων είναι μία ακόμα πρόκληση που αντιμετωπίζουν οι πολίτες στην Αίγυπτο. Πρόκειται για έλλειψη κυρίως φυσικού αερίου και κυροζίνης, στα οποία βασίζεται ο τομέας του ηλεκτρισμού και των μεταφορών. Αυτό δεν έχει γίνει ποτέ ξανά στην Αίγυπτο. Μια χώρα που κάνει μεγάλες εξαγωγές φυσικού αερίου σε γειτονικές χώρες να έχει έλλειψη στην τοπική αγορά. Ιμπραχήμ, Euronews, Αλ-Κάχηρα.